Σε ό,τι αφορά το πρώτο ερώτημα για το πώς επηρέασε η δημοσιονομική προσαρμογή στη διάρκεια της κρίσης στα εισοδήματα των Ελλήνων πολιτών, πρέπει να ξεκινήσουμε από τη διαπίστωση ότι η ίδια η κρίση και η ύφεση που προκλήθηκε επηρέασε έντονα τα εισοδήματα. Τα εισοδήματα μειώθηκαν γύρω στο 23% κατά μέσο όρο για όλους τους πολίτες, για όλη τη χώρα. Λόγω πρόσθετων φόρων μειώθηκαν άλλα περίπου 8,5 με 9 ποσοστιαίες μονάδες και λόγω πληθωρισμού μειώθηκαν άλλες 7 ποσοστιαίες μονάδες, άρα πάμε συνολικά γύρω στο 39%. Οι επιδράσεις αυτές είναι ασύμμετρες, δηλαδή άλλα ποσοστά ισχύουν για τα εισοδήματα από μισθούς, από συντάξεις, από ελεύθερες επαγγελματικές δραστηριότητες, από ενίκια, από αγροτικές δραστηριότητες κλπ. Μπορεί κανείς να δει ότι την ασυμμετρία στη μείωση των εισοδημάτων που προκάλεσε η κρίση έρχεται και την επιδεινώνει και την εντείνει η δημοσιονομική πολιτική, είτε μέσω των δαπανών είτε μέσω της φορολογικής πολιτικής. Ουσιαστικά θα μπορούσα να πω ότι καταρχήν η δημοσιονομική προσαρμογή έκανε την κρίση πιο έντονη και επομένως είχε αυτό σημαντικές επιπτώσεις στα εισοδήματα. Ωστόσο, έχοντας πει αυτό, θα ήθελα να προσθέσω ότι ένα θέμα να δούμε τι επιπτώσεις είχε η δημοσιονομική προσαρμογή στα εισοδήματα και άλλο θέμα είναι αν αυτό θα μπορούσε να έχει αποφευχθεί. Εκεί που έφτασε η Ελλάδα ήταν ανάγκη να γίνει μια ισχυρή δημοσιονομική προσαρμογή και το ενδιαφέρον ερώτημα είναι αφενός τι είδους επιπτώσεις είχαμε, αλλά αφετέρου αν αυτές οι επιπτώσεις θα μπορούσαν να είναι διαφορετικές, πιο ήπιες, σε διαφορετικά επίπεδα, με διαφορετικό τρόπο οργανωμένες κλπ. Αυτό είναι ένα μεγάλο ερώτημα το οποίο δεν μπορούμε να απαντήσουμε αυτή τη στιγμή. Ένα τρίτο σημείο, πέρα από αυτό που ανέφερα, ότι η δημοσιονομική προσαρμογή επηρέασε του άνισα τα διάφορα εισοδήματα, είναι ότι επηρέασε και αρκετά άνισα τον κόσμο που δούλευε στο δημόσιο τομέα και τον κόσμο που δούλευε στο παραγωγικό σύστημα με τη στενή έννοια στον ιδιωτικό τομέα. Οι μειώσεις μισθών στο δημόσιο τομέα ήταν πολύ λιγότερες, στο στενό δημόσιο τομέα, στις δημόσιες επιχειρήσεις ήταν πιο ισχυρές σε σχέση με τους εργαζόμενους στον ιδιωτικό τομέα. Επίσης, οι μειώσεις της συντάξης λόγω των δημοσιονομικών πολιτικών ήσαν επίσης ένα αποτέλεσμα πολιτικής επιλογής, αν και θα ήθελα να σημειώσω ότι οι μειώσεις συντάξης ήταν οι μικρότερες από όλες τις άλλες πηγές εισοδήματος και επιπλέον υπήρξαν εκατοντάδες χιλιάδες νέοι συνταξιούχοι σε αυτό το διάστημα που μπόρεσαν και πέρασαν από την θέση του εργαζόμενου στη θέση του συνταξιούχου χωρίς να δοκιμαστούν και να περάσουν από την αγορά, από την ανεργία, κάτι που θα ήταν συντριπτικά αρνητικό για αυτούς. Θα μπορούσε κανείς να πει ότι ουσιαστικά για όσους υπήρχε μια μείωση ποσοτική του εισοδήματος λόγω δημοσιονομικής προσαρμογής, το πράγμα ήταν πάρα πολύ δύσκολο, με πολύ ισχυρές διαφοροποιήσεις όμως κατά κατηγορίες εισοδήματος και πολιτών. Όσοι είχαν τεράστιες μειώσεις, γιατί έχουμε σημαντικά κομμάτια από αυτά, τότε έχουμε και ψυχολογικά και πλήρεις ανατροπές του status quo, και μπορούμε να πούμε ότι διαμορφώθηκαν διαχωριστικές γραμμές με πολύ επικίνδυνες επιπτώσεις και για τη χώρα και για την κοινωνία. Τώρα, στο δεύτερο ερώτημα που έχει να κάνει με το αν το στοιχείο της αλληλεγγύης και της προοδευτικότητας ήσαν ισχυρές διαστάσεις στις πολιτικές που ακολουθήθηκαν, θα έλεγα ότι αν δούμε συνολικά το τοπίο για όλη τη χώρα έτσι σε ένα αφηρημένο επίπεδο, η απάντηση είναι ότι ναι, δεν είχαμε αύξηση των ανισοτήτων ή εν πάση περιπτώσει δεν είχαμε σοβαρές αυξήσεις της ανισότητας. Με άλλες μελέτες έχουμε και ελαφρές μειώσεις και άλλες ελαφρές αυξήσεις της ανισότητας.
Και επομένως αυτό είναι κάτι πολύ σημαντικό. Όμως, αν δει κανείς επιμέρους παιδεία, επιμέρους κοινωνικές ομάδες, επιμέρους κοινωνικά εισοδήματα, εκεί διαπιστώνει πάρα πολύ ισχυρές ασυμμετρίες. Για παράδειγμα, η υψηλή μισθή και οι υψηλές συντάξεις έφεραν το μεγαλύτερο βάρος των περικοπών σε σχέση με τις μεσαίες ή χαμηλές συντάξεις και μισθούς. Βεβαίως, οι άνεργοι έφεραν ένα τεράστιο βάρος προσαρμογής σε σχέση με όσους μπόρεσαν να διατηρήσουν τη θέση τους. Οι ανισότητες που προκύπτουν από την πραγματικότητα και την κρίση πριν την επιβολή των φόρων δεν άλλαξαν ιδιαίτερα μέσα από την επιβολή των φόρων. Επομένως, το στοιχείο της δημοσιονομικής πολιτικής λειτουργήσε έτσι ώστε δεν εντάθηκαν οι ανισότητες, αλλά ούτε και βελτιώθηκαν. Όπως είπα, σε ένα πολύ γενικό επίπεδο, γιατί άμα δούμε ειδικές ομάδες και ειδικές καταστάσεις, τότε έχουμε πολύ έντονες ασυμμετρίες. Θα έλεγα ότι είχαμε μια σχετική διατήρηση της αλληλεγγύης μέσα σε συνθήκες γενικευμένης φτωχοποίησης. Από την άλλη μεριά είχαμε μέσα στο φορολογικό σύστημα αρκετά σημαντικές ανισότητες παρά τα όσα είπα, με την έννοια ότι ο φόρος ακίνητης περιουσίας επιβάρυνε πολύ δυσανάλογα τα εισοδήματα τα χαμηλά και επίσης επιβάρυνε τα υψηλά εισοδήματα, επιβάρυνε σαφώς λιγότερο τα μεσαία εισοδήματα. Η αύξηση των έμεσων φόρων, όπως είναι ο ΦΠΑ, ο φόρος στο πετρέλαιο και το ένα και το άλλο, ήσαν περίπου ίδια επιβάρυνση για όλους, αλλά ίδια επιβάρυνση για όλους όταν πέφτουν τα εισοδήματα σημαίνει ότι τα χαμηλά εισοδήματα, τα φτωχότερα στρώματα επιβαρύνονται δυσανάλογα περισσότερο, και το φόρος εισοδήματος έπληξε επίσης δυσανάλογα τα χαμηλότερα στρώματα, δηλαδή η αύξηση των φόρων σε μεγάλο βαθμό, ενώ επιβάρυνε και τα μεσαία και τα ψηλά εισοδήματα, αναλογικά, ποσοστιαία, επιβάρυνε δυσανάλογα τα χαμηλά στρώματα. Και αυτό είναι ένα πρόβλημα, γιατί αυτό, όταν μιλάμε για χαμηλά στρώματα, μιλάμε για στρώματα στα οποία ένα αρκετά σοβαρό κομμάτι είναι ή κάτω από το όριο της φτώχειας, τα εισοδήματά τους, ή κινούνται γύρω ελάχιστα επάνω από το όριο της φτώχειας. Και αυτό δημιουργεί κοινωνικές και πολιτικές προεκτάσεις. Τώρα, στο τρίτο ερώτημα, θα έλεγα ότι το βασικό πρόβλημα που έχει να κάνει και με τις ανισότητες και τις επιπτώσεις της δημοσιονομικής και φορολογικής πολιτικής στη φάση αυτή μας οδηγεί στο τεράστιο, γνωστό αλλά εξαιρετικά κρίσιμο πρόβλημα της φοροδιαφυγής, αλλά όχι μόνο της φοροδιαφυγής, αλλά και των φορολογικών προνομίων και των άλλων μορφών άνησης φορολογικής μεταχείρισης στις διάφορες κατηγορίες του ελληνικού πληθυσμού. Εδώ αυτό φαίνεται ότι εξακολουθεί να ισχύει. Σε γενικές γραμμές μπορεί κανείς να σκεφτεί γιατί σε κάποια πεδία δεν ισχύει, αλλά σε κάποια άλλα πιθανόν να έχει ενταθεί. Αυτό σημαίνει όμως ότι πλήρωσαν αυτοί που συνήθως πληρώνουν, δεν υπήρξε κάποια βελτίωση της ανισότητας, της άνησης μεταχείρισης μεταξύ στρωμάτων του πληθυσμού, με την έννοια ότι άλλοι φοροδιαφεύγουν έντονα με διάφορους τρόπους, άλλοι δεν πληρώνουν επισήμως και όλα αυτά, και επομένως οι επιπτώσεις, οικονομικές και κοινωνικές επιπτώσεις αυτής της αδιατάρακτης υπερίσχυσης τέτοιων φαινομένων θα έλεγα, είναι εξαιρετικά κρίσιμες και για το γιατί φτάσαμε στην κρίση και γιατί μένουμε στην κρίση και γιατί θα έχουμε πολλές δυσκολίες να βγούμε από την κρίση. Θα έλεγα ότι συνολικά υπήρξε μια αντίστροφα προοδευτική φορολογική επιβάρυνση σε όλη αυτή τη διάρκεια και το είπαμε και πριν. Θα ότι η δημοσιονομική προσαρμογή έγινε χωρίς να ληφθεί μέριμνα για να υπάρξει μια αναπτυξιακή διάσταση, αναπτυξιακή που δεν θα οδηγούσε βεβαίως σε μεγέθυνση στα χρόνια αυτά της ύφεσης, αλλά που θα μπορούσε να έχει αποτρέψει το βάθος της ύφεσης και της μεγέθυνσης, το οποίο έχει τεράστια σημασία. Μια μείωση του ΑΕΠ
που αντί να ήταν 27% θα ήταν π.χ. 24-22%, θα σήμαινε ένα κέρδος πολλών δισεκατομμυρίων ευρώ. Και θα ήθελα να κλείσω λέγοντας ότι αν δει κανείς, αν χωρίσει την ελληνική κοινωνία στις γνωστές κατηγορίες, χαμηλά εισοδήματα, μεσαία εισοδήματα, υψηλά εισοδήματα, και αναρωτηθεί ποιοι είναι χαμένοι και ποιοι είναι κερδισμένοι, θα διαπιστώσει ότι και στις τρεις αυτές ομάδες έχουμε ισχυρά μερίδια πληθυσμού που είναι κερδισμένοι και μας κάνει εντύπωση στην περίοδο της κρίσης, αλλά ακόμη πιο ισχυρά κομμάτια που είναι χαμένοι. Συνολικά αυτοί που έχασαν πολύ περισσότερο από αυτούς που κέρδισαν, και αυτοί που κέρδισαν κέρδισαν με την έννοια ότι είναι σε καλύτερη κατάσταση από ό,τι ήταν οι ίδιοι λίγα χρόνια πριν, έχουν βελτιώσει τη θέση τους, αλλά δεν σημαίνει ότι είναι σε καλύτερη κατάσταση από ό,τι θα ήσαν τα αντίστοιχα στρώματα ή αντίστοιχες ομάδες αν δεν είχε επέλθει η κρίση. Πρέπει κανείς να κάνει αυτό το διαχωρισμό. Και σε τελευταία ανάλυση, αυτό που ενδιαφέρει δεν είναι μόνο αν μεσαίοι, πλούσιοι ή χαμηλοί έχασαν ή κέρδισαν και πόσο, αλλά το γεγονός ότι ένα ευρύ κομμάτι της κοινωνίας, πάνω από το 30%, έχει βρεθεί στην περίοδο της κρίσης σε επίπεδα κάτω από το όριο της φτώχειας. Και εδώ είναι το πολιτικό πρόβλημα στο οποίο πρέπει να επικεντρωθεί μια πολιτική αντιμετώπισης και της κρίσης και της φτώχειας και των ανισοτήτων, διότι ανεξάρτητα από τις μειώσεις ή τις αλλαγές στις άλλες, αυτό το κομμάτι του πληθυσμού έχει ανάγκη από στήριξη και από ειδικές πολιτικές, και αυτές λείπουν μέχρι στιγμής, και επομένως εδώ έχουμε ένα μεγάλο πρόβλημα.